Πάμε μια αρχή. Ακούς, Κάτσε, περίμενε, δεν ακούω. Πες μου. είμαι ξαπλωμένος στο κρεβάτι. Ναι. Τα ρούχα. Τα ρούχα. Της δουλειάς. Φως τα μαύρο έτσι, τσάκ. Ω! Και αυτό πλήξει. Καταλάβεις την υπόθεση της ιστορίας. Ναι, φίλε. Βάζω την καπότα που λες. Ναι. Γαμάω, κοιτάξτε, τελειώνω. Πάω στο αέρα. Είσαι μιλημένος. Πάω να πιέσω. Το βλέπω. Είμαι πια μέσα. Λέω έχει περίοδο. Σιγά. Μιλάω γιατί. Λέω καπότα λένε κόκκινη. Καλά μαύρη το μας είπες. Βλάκα, έχεις πως είδα μαλάκα να μην κόκκινο. Το μάλα και τι έφερα. Και μετά τη βλέπω καλά από εδώ από εκεί, τα μαύρα μάλλον. Αυτά. Αλλά. Μετά... Σιγά πεκούλιακα. Ω. Σιγά να μας χαλάσει τη τηλεόραση. Άχι, κλείσε μαλάκα. Και τα γράφει μαλακίες.